μέρες επί του Ολυμπιακού. Λίγο αργότερα η ισοπαλία του Άρη κόντρα στην ΑΕΚ εξασφαλίζει τη συμμετοχή του στα προκριματικά της κορυφαίας διασυλλογικής διοργάνωσης της Γυραίας Ηπείρου μετά από 6 χρόνια. Οι φίλοι του ΠΑΟΚ βρίσκονται στους 7 ουρανούς και από νωρίς συγκεντρώνονται στο αεροδρόμιο Μακεδονία για να υποδεχτούν την αποστολή του δικέφαλου. Η ατμόσφαιρα είναι εκρηκτική και σύεται από τα συνθήματα των οπαδών του ΠΑΟΚ. Ο Φερνάντο Σάντος και οι ποδοσφαιριστές της ομάδας φτάνουν στο Μακεδονία στις 11:02 πρώτα λεπτά. Ο κόσμος περιμένει με ανυπομονησία, ανάμεσά τους και ο Παπαχρήστος. Η αποστολή του ΠΑΟΚ γνωρίζει την αποθέωση από 5.000 και πλέον φίλους του. Μεγάλη νίκη, μεγάλη τιμή ζούμε τώρα εδώ, όλα καλά. Ευτυχώς καταφέραμε αυτό να κάνουμε, να βγούμε πρώτοι στο play-off και από εδώ και πέρα θέλουμε να ελπίζουμε όλοι. Το όνομα του Φερνάντο Σάντος γίνεται σύνθημα στα χείλη των φίλων του ΠΑΟΚ. Οι οπαδοί έχουν περικυκλώσει το πούλμαν με την αποστολή. Ο Μπρούνο Τσιρίλο πανηγυρίζει τη στιγμή που ο κόσμος φωνάζει ρυθμικά το όνομά του. Οι φίλοι του ΠΑΟΚ ζητούν την παραμονή του Σάντος στο τιμόνι του δικέφαλου του Βορρά και καμαρώνουν για την τεράστια επιτυχία της ομάδας τους. Είναι κάτι που μας άξιζε και το περιμέναμε. Αργήσαμε λιγάκι, αλλά νομίζω ότι η ομάδα τα κατάφερε και όλος αυτός ο κόσμος βγάζει έναν ενθουσιασμό, γιατί ήταν ένα όνειρο που το περιμέναμε πολύ. Μια πολύ μεγάλη επιτυχία, φίλε μου. Από ό,τι βλέπεις πανηγυρίζουμε όλοι μαζί και το μικρό μαζί. Είμαστε ευτυχισμένοι. Σήμερα ο ΠΑΟΚ έχει φύγει από όλα. Έχει κάνει την υπέρβαση αυτή που ήθελε ο κόσμος του. Φερνάντο Σάντος, να μην εγγύηση για το μέλλον.